συνεδρία που κάνουμε, πραγματοποιείται από το Επιστημονικό Πάρκο της Πάτρας. Η συνεδρία πραγματοποιείται στα πλαίσια ενός ευρωπαϊκού έργου, το οποίο υλοποιεί το Επιστημονικό Πάρκο της Πάτρας. Ένα ευρωπαϊκό έργο που αφορά τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και πώς θα μπορούσαν να μεταφερθούν καλές πρακτικές από μεταξύ περιφερειών, που σημαίνει καλές πρακτικές από την Ελλάδα προς το εξωτερικό, προς τις άλλες περιφέρειες που εμπλέκονται, και αντίστοιχα από άλλες περιφέρειες προς την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας που συμμετέχει και εκπροσωπείται από το Επιστημονικό Πάρκο της Πάτρας. Στα πλαίσια του συγκεκριμένου έργου, να πω μερικά πράγματα για την ιστορία του. Ξεκίνησε το Μάρτιο του 2006 σε μια πρώτη συνάντηση εκπροσώπων από περιφέρειες, τις ευρωπαϊκές περιφέρειες, με κυρίαρχη την περιφέρεια του Φλέβωνα της Ολλανδίας, όπου υπογράφτηκε ένα μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ των περιφερειών της βορειοδυτικής Αγγλίας και της περιφέρειας της Βόρειας Ουγγαρίας. Στη συνέχεια το εταιρικό σχήμα διευρύνθηκε και προσθέθηκαν και άλλες περιφέρειες από την Ευρώπη, περιφέρειες από τη Ρουμανία, από τη Σουηδία, από την Ισπανία, τη Δυτική Ελλάδα, την Ιταλία, περιφέρεια του Βενέτου, και οι οποίοι εκπώνησαν μια μελέτη, μια SWOT ανάλυση αναφορικά με το τι πρέπει να γίνει και το πώς θα μπορούσαν να ενισχυθούν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις της Ευρώπης, να ανταλλαγούν καλές πρακτικές μεταξύ τους και μέσα από αυτές τις καλές πρακτικές να αναπτυχθούν καινοτόμες αναπτυξιακές περιφερειακές πολιτικές που θα ενισχύσουν τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, θα προωθήσουν το επιχειρηματικό πνεύμα και θα υιοθετήσουν την καινοτομία στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Έτσι λοιπόν, ο βασικός στόχος αυτού του έργου είναι η ενίσχυση της καινοτομίας των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Με 8 λέξεις θα λέγαμε ότι το έργο Mini Europe αφορά την καινοτομία, τη συνεργασία, τους συνεργατικούς σχηματισμούς, την ανταγωνιστικότητα, την προώθηση της επιχειρηματικότητας, καλές πρακτικές, τη δικτύωση και χρηματοπιστωτικά μέσα. Λοιπόν, αυτές τις 8 λέξεις θα παρουσιάσουμε στην σημερινή συνεδρία, όπου αρχικά θα υπάρξει μία εισήγηση για το Επιστημονικό Πάρκο της Πάτρας και το πώς είναι ένας φορέας που ενισχύει και προωθεί την καινοτομία στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Στη συνέχεια θα παρουσιαστούν τα κλάστερ επιχειρήσεων και το πώς θα μπορούσε να προωθηθούν και μέσα από τα κλάστερ επιχειρήσεων να ενισχυθεί η καινοτομία. Έχουμε 2 εκπροσώπους του Περιφερειακού Ταμείου που θα δείξουν δράσεις καινοτόμες που στοχεύουν προς μικρομεσαίες επιχειρήσεις και δράσεις ενίσχυσης μικρομεσαίων επιχειρήσεων, ενίσχυσης από άποψη καινοτομίας, και επιπλέον θα παρουσιάσουμε και καλές πρακτικές και το πώς θα μπορούσαν να μεταφερθούν, καλές πρακτικές που έχουν εφαρμοστεί σε άλλες περιφέρειες και ταιριάζουν για μας και πώς θα μπορούσαν να εφαρμοστούν στη δικιά μας περιφέρεια. Έτσι λοιπόν, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις μέσα σε αυτές τις 8 περιφέρειες, το έργο Mini Europe αφορά 8 φορείς εταίρους, κάθε ένας αντιπροσωπεύει από μία περιφέρεια, με στόχο αρχικά την αναζήτηση και καταγραφή των καλών πρακτικών και στη συνέχεια την επιλογή και ανταλλαγή καλών πρακτικών. Για την περιφέρεια της Δυτικής Ελλάδος έχουμε επιλέξει 4 καλές πρακτικές οι οποίες θα μπορούσαν να εφαρμοστούν. Η πρώτη αφορά τη συνεργασία των ερευνητικών κέντρων και των πανεπιστημίων για το πώς να προωθήσουν τις υψηλές δεξιότητες. Βρισκόμαστε σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Πατρών προκειμένου να μεταφερθεί η συγκεκριμένη καλή πρακτική και να εφαρμοστεί και να υιοθετηθεί από το Πανεπιστήμιο της Πάτρας. Η άλλη καλή πρακτική αφορά τη θερινή επιχειρηματικότητα και το πώς η θερινή επιχειρηματικότητα θα μπορούσε να εφαρμοστεί στη δικιά μας περιφέρεια. Μια περιφέρεια, μάλλον να πω ότι η θερινή επιχειρηματικότητα εισάγεται από τη Σουηδία. Μια χώρα με πολύ μικρό καλοκαίρι και αφορά επιχειρήσεις οι οποίες λειτουργούν για 1 ή μέχρι 2 μήνες κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού και τις οποίες τις δημιουργούν φοιτητές και έχουν δημιουργήσει μια πολύ καλή πρακτική ενισχύοντας στην περιφέρεια της Μέσης Σουηδίας τις επιχειρήσεις τους.
Η άλλη καλή πρακτική αφορά μία ιδέα που έχουν εφαρμόσει στην περιφέρεια του Φλέβωνα της Ολλανδίας, όπου για το πώς να ενισχύσουν την επιχειρηματικότητα, ενισχύοντας και προωθώντας ιδέες και ενισχύοντας και άλλους ανθρώπους, όχι τους Ολλανδούς, αλλά έχουν και εκεί αρκετούς μετανάστες, όπως και εμείς εδώ πέρα, ενισχύοντας την επιχειρηματικότητα και τη συνεργασία μεταξύ τους. Και η τελευταία καλή πρακτική είναι ένα δίκτυο συνεργασίας, το iCreo, που εφαρμόστηκε στη Βαλένθια, η οποία είναι τελευταία αλλά είναι καλύτερη, και γι' αυτό και θα σας την παρουσιάσουμε σήμερα, που θεωρούμε ότι βρίσκεται σε όριμο στάδιο και θα μπορούσε άνετα να εφαρμοστεί από τις φορείς της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδος, όπου ήδη έχουμε υπογράψει μνημόνιο συνεργασίας με το Επιμελητήριο Τελοκαρνανίας και με το Επιμελητήριο Αχαΐας, καθώς επίσης και με το ΠΙΚ Δυτικής Ελλάδος, που βρισκόμαστε σε προχωρημένο στάδιο. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Να πω ότι ο κύριος Γρουμπός απουσιάζει εκτός πατρών για ένα οικογενειακό του πρόβλημα, οπότε σύμφωνα με το πρόγραμμα, την πρώτη παρουσίαση που αφορά το επιστημονικό πάρκο σαν κινητήρια δομή καινοτομίας και επιχειρηματικότητας θα την κάνει ο κύριος Μετζελόπουλος, διευθυντής του επιστημονικού πάρκου. Ευχαριστώ. Θα ήθελα και εγώ να σας ευχαριστήσω με τη σειρά μου για την παρουσία σας, παρότι είναι περασμένη η ώρα. Στην πρώτη διαφάνεια θα ήθελα να δούμε 3 κουτάκια με τα οποία συνοπτικά μπορεί να παρουσιάσει κανείς και να δει την ιδέα και την λογική που χαρακτηρίζει το Επιστημονικό Πάρκο Πατρών και τα άλλα βέβαια επιστημονικά πάρκα που είναι σε όλη την Ευρώπη. Έχουμε μία ιδέα ή ένα ερευνητικό αποτέλεσμα, το οποίο βέβαια μπορεί να προέρχεται είτε από το πανεπιστήμιο ή από κάποιο ερευνητικό κέντρο ή από μία επιχείρηση, το οποίο πρέπει να μετουσιωθεί σε καινοτόμο προϊόν ή υπηρεσία και με τη σειρά του να βγει προς την αγορά. Αυτό είναι να περάσουμε και στον ορισμό του επιστημονικού πάρκου, που στην ουσία με αυτές τις 3 διεργασίες μπορούμε να πούμε ότι το Επιστημονικό Πάρκο πραγματικά είναι ένας οργανισμός που έχει σκοπό να διαθέσει, να δημιουργήσει και να αναπτύξει τις κατάλληλες υποδομές, συνθήκες, μηχανισμούς, όπως επίσης να προσφέρει και υπηρεσίες υψηλής προστιθέμενης αξίας, ώστε να προωθήσει και να υποστηρίξει αυτή τη δημιουργία μικρών επιχειρήσεων, καινοτόμων και τεχνολογικά ανεπτυγμένων. Με αυτό στοχεύουμε στο να παρακινήσουμε στη μεταφορά της τεχνογνωσίας και της γνώσης που παράγεται από τους τοπικούς φορείς δημιουργίας γνώσης, όπως είναι τα πανεπιστήμια, τα ερευνητικά κέντρα, αλλά και τα ερευνητικά τμήματα επιχειρήσεων, και πώς αυτά μπορούν να μεταφερθούν στην πραγματική ζωή και στην πραγματική βιομηχανία. Το Επιστημονικό Πάρκο Πατρών ανήκει στο ελληνικό δημόσιο, πλην όμως λειτουργεί με κριτήρια και κανόνες μιας ανώνυμης επιχείρησης. Έχει διοικητικό συμβούλιο και έχει και στελεχικό δυναμικό. Το που βρισκόμαστε, περισσότεροι το γνωρίζουν, αλλά για αυτούς που έρχονται για πρώτη φορά, είναι στο πλατάνι του Ρίου, πίσω από το Εχιμήθ και πολύ κοντά στο Πανεπιστήμιο και στο νοσοκομείο και τα ερευνητικά Ινστιτούτα. Να ξαναπούμε τι είναι το Επιστημονικό Πάρκο, πιο αναλυτικά, ποια είναι η αποστολή του. Καταρχήν, είμαστε χώρος πρώτα απ' όλα εγκατάστασης και ανάπτυξης μικρών καινοτόμων επιχειρήσεων. Είμαστε φορέας ο οποίος παράγει γνώση, με την έννοια ότι οι επιχειρήσεις που εργάζονται μέσα στον πάρκο παράγουν γνώση και καινοτομούν. Είμαστε μηχανισμός που παρακινούμε τη μεταφορά της τεχνογνωσίας και της τεχνολογίας προς τις επιχειρήσεις και την ιδιωτική οικονομία. Βοηθάμε στην ανάπτυξη της περιοχής. Όπως θα δούμε και παρακάτω, έχουμε 25 επιχειρήσεις, 150 εργαζόμενους που συνεισφέρουν στην κοινωνία. Είμαστε χώρος εγκατάστασης ερευνητικών κέντρων και γενικά δημιουργούμε το λεγόμενο οικοσύστημα που χρειάζεται για την ανάπτυξη καινοτομίας.
Όπως είπαμε και προηγουμένως, έχουμε σκοπό να υποστηρίξουμε και να δημιουργήσουμε νέες επιχειρήσεις. Έχουμε σκοπό να βοηθήσουμε στην αξιοποίηση των ερευνητικών αποτελεσμάτων. Πρέπει να δημιουργήσουμε τις κατάλληλες συνθήκες συνεργασίας των ερευνητικών ιδρυμάτων, του Πανεπιστημίου και των ιδιωτικών φορέων. Μπορούμε να υποστηρίξουμε και να λαμβάνουμε έργα όπως και το σημερινό που συζητάμε, όπου σε συνεργασία με δημόσιους φορείς στην περιφέρεια, τους δήμους, μπορούμε να κινητοποιήσουμε όλες τις παραγωγικές και δημιουργικές δυνάμεις της περιοχής. Και το κυριότερο, να βοηθήσουμε και στην βελτίωση αυτών των φορέων, στο πώς λειτουργούν και το πώς αναπτύσσονται. Μία ιστορική σύντομη αναδρομή. Το πάρκο ιδρύθηκε το 1989, μετά από προσπάθεια του Ερευνητικού Ινστιτούτου του ΕΧΙΜΙΘ και του ΙΤΕ. Το 1998 μετακόμισε στις εγκαταστάσεις που βρίσκεται σήμερα και το 2007 ολοκλήρωσε τις σημερινές του εγκαταστάσεις. Το 2000 έγινε μια μετάβαση των μετοχών του από το ΙΤΕ, το Ερευνητικό Ινστιτούτο, προς το Ελληνικό Δημόσιο, με σκοπό να υπάρξουν και άλλοι μέτοχοι προερχόμενοι από τον ιδιωτικό τομέα, το οποίο μέχρι σήμερα δεν έχει προχωρήσει. Δεν θα σας κουράσω περισσότερο, εδώ βλέπουμε μια διάταξη των χώρων. Τα μικρά έμφρωμα κουτάκια αντικατοπτρίζουν τους χώρους όπου εγκαθίστανται οι επιχειρήσεις. Υπάρχουν σκέτη χώροι, έχουν βασικές υποδομές με ίντερνετ, με μηχανολογικό εξοπλισμό που μόνος τους δεν θα μπορούσαν εύκολα να τον αγοράσουν και να τον αξιοποιήσουν. Δηλαδή, δημιουργούμε έτσι ένα σύστημα το οποίο πολλές επιχειρήσεις χρησιμοποιούν ίδιους μηχανισμούς. Σαν υποδομές δεν θα σας... Γιατί να έρθει τώρα κάποιος στο επιστημονικό πάρκο, μία μικρή τεχνολογική επιχείρηση? Πρώτα απ' όλα έχει διοικητική υποστήριξη, έχει γραμματιακή υποστήριξη, έχει υπηρεσίες ίντερνετ, έχει υπηρεσίες νομικής κάλυψης, οικονομική διαχείριση. Μπορεί να βοηθηθεί στην υποβολή προτάσεων, να διαχειριστεί τα ερευνητικά τους έργα, τεχνοοικονομικές μελέτες, έρχεται σε επαφή από εκεί και πέρα σε στρατηγικό επίπεδο με άλλα πάρκα και με άλλα. Γενικά απευθυνόμαστε σε μικρές καινοτόμες επιχειρήσεις, δηλαδή δεν απευθυνόμαστε σε όλου του είδους τις επιχειρήσεις που μπορεί να υπάρξουν, αλλά κυνηγάμε καινοτόμες και τεχνολογικά αναπτυγμένες επιχειρήσεις. Έχουμε μονάδες έρευνας από είτε ιδιωτικούς φορείς είτε από επιχειρήσεις, ακόμα και από πανεπιστήμια. Ερευνητικά αισθητήρια στεγάζονται στους χώρους μας και επίσης έχουμε και διεθνείς εταιρείες οι οποίες έχουν συνεργασία ή έχουν αγοράσει εταιρείες. Έχουμε μια εξοπλίση χώρων 100% αυτή τη στιγμή και με αιτήσεις που θα μπορούσαμε να συνεργαστούν διπλάσιους αριθμούς. Έχουμε περισσότερους από 150 εργαζόμενους που έρχονται κάθε μέρα μέσα στους χώρους του. Έχουμε ένα διεθνή προσανατολισμό με το 90 εταιρείες από κεφάλαια υψηλού επενδυτικού ρίσκου, τα γνωστά venture capital. Έχουμε 5 εταιρείες οι οποίες χρηματοδοτούν, ιδιωτικές εταιρείες οι οποίες χρηματοδοτούν αυτές τις καινοτόμες προκειμένου να αξιοποιήσουν αυτά τα προϊόντα. Οι εταιρείες αυτές έχουν περισσότερες από 25 πατέντες σε κεφάλαιο και αντίστοιχα το πάρκο, μόνο το πάρκο από μόνο έχει τρέξει περισσότερα από 20 έργα με ένα ποσό αξιόλογο για την περιφέρεια των 6,5 εκατομμυρίων ευρώ. Όλο αυτό το έχει διαχειριστεί και το έχει υλοποιήσει. Δηλαδή βλέπουμε ότι και στην καινούργια μονάδα αναπτυξιακή και εντοπιστούμε το καλύτερο για το μέλλον. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω περισσότερο για τα του πάρκου, πιθανώς πολλοί να τα γνωρίζετε.